Η αυτουργή. Δεν ετοιμαστήκαμε να τους σκίσουμε. Απολύονται και εμείς πώς θα πούμε. 180. Περιμένουμε αυτόν που θα τραβήξει την κάμερα να θα με σκίζουν. Άντε Φανούλη. Έπλυνες τα χέρια σου. Εμένα θα σκίσουν πρώτα. Άντε. Δεν κάνεις τίποτα, πώς την κρατάς. Λοιπόν. Το σκίσιμο του παλιού φαντάρου. Πάμε! Βάλτε δύναμη, ρε! Για να το πλήξουμε τον αυτό. Πάει το μανίκι. Μα γιατί σκίζεται από μάχο. Άκου από εκεί. Όχι, θα έβλεπα. Δεν θέλει, δεν θέλει. Εντάξει. Πάμε κάτω. Πάμε και το άλλο κομμάτι. Έλα και τώρα πάμε στα καλύτερα. Άντε ρε τραβάτε. Ο ελληνικός στρατός να κάνει γερά. Ρε κάμεραμαν. Πρέπει να βάλετε χεράκι το κάμεραμαν. Ο παλιός ξέρει να σκίσει ρε. Εμείς δεν σου έχουμε σκίσει. Κάπως θα σκιστεί. Μα και τράβα καλά. Αποβέσει την τσέπη ρε. Έλα, τρίπιος ο Μούκος, τρίπιος. Έλα και το ξεράκι. Το φανελάκι το τελευταίο, άντε, ένα κράξιμο. Το φανελάκι το πιο εύκολο ρε. Τράβα ρε, τράβα. Πάνε όλα. Εντάξει, σκίστηκε. Θα φέρω πέρα να το διανυθούμε. Μία δήλωση, πώς αισθάνεσαι. Πολίτης. Εσείς παιδιά. Εντάξει, εμείς έχουμε ακόμα 180. Τέλος.